Και γυρεύουν στην αυλή της δημοτικής βιβλιοθήκης Κομοτηνής μια σημαίνια αθερίνα, ένα σοφόχτα χταπόδι, ένα ψιλομύτης γάβρος, ένα στρομπουλό δελφίνι, ένα ξυφίας ξυφομάχος, ένα παπαγαλόψαρο και η γοργό, η γοργόνα με την πράσινη ψαραουρά. Είναι οι ήρωες του νέου έμετρου παραμυθιού του δημοσιογράφου Βασίλη Κάργα με τίτλο «Ο Βυθός Άνω Κάτω» εικονογραφημένη υπέροχα από την κομμωτινέα καστικό Ελένη Πεχλιβάνη και το οποίο θα παρουσιαστεί στην αυλή της Δημοτικής Βιβλιοθήκης Κομοτηνής την ερχόμενη Τετάρτη 12 Ιουλίου και ώρα 6.30 το απόγευμά. Η παρουσίαση διοργανώνεται από τη Δημοτική Βιβλιοθήκη Κομωτινή στο πλαίσιο των δράσεων που υλοποιούνται με την Κινσεπ Ενδράση, το δεύτερο σύστημα αναυτοπροσκόπων Κομοτινής, τον Σύλλογο Ευρυτών Νομού της τις εκδόσεις Κομνινός και το Δημοκρίτιο Βιβλιοχαρτοπολείο. Η ηθοποιός Μαρία Παπαδοπούλου θα αφηγηθεί το παραμύθι, ενώ θα ακολουθήσουν παιχνίδια του βυθού και της θάλασσας. Στην παρουσίαση θα παραβρίσκεται και η εικονογράφος του παραμυθιού Ελένη Πεχλιβάνη, η οποία θα ζωγραφίσει μαζί με τα παιδιά. Στο τέλος της εκδήλωσης ο συγγραφέας θα υπογράψει αντίτυπα του βιβλίου του. Λίγα λόγια για το βιβλίο. Ένα παραμύθι με παιχνιώδη ρήμα που διαδραματίζεται στον κοραλί βυθό τη θάλασσα, ή μήπω όχι. Μια πρωτότυπη ιστορία όπου το πραγματικό σμίγει με το φανταστικό, γεμάτη χιούμορ και εκπλήξει που έχει σκοπό να κάνει τα παιδιά να περάσουν όμορφα, να γελάσουν και να εξάψει τη φαντασία του. Μέσα από απροσδόκητε εικόνε, τα παιδιά ανακαλύπτουν τον υποθαλάσσιο μαγικό κόσμο και γνωρίζουν διασκεδάζοντα τα πιο δημοφιλή είδη ψαριών και τα πιο παράξονα και τα πιο και μυστηριώδη πλάσματα του βυθού. Ένα χταπόδι που σκεφτόταν σταυροπόδι, ένας ψιλομύτης γάβρος, ένα στρουμπουλό δελφίνι, ένας ξυφίας ξιφομάχος, ένας φούξ ροζ αστερίας, ένας σαργός πολύ αργός, ένα καλαμάρι βαμπύρ που έγινε λέμαργα κεφυρ. Ένα ηλεκτροφόρο χέλι που χορεύει τσίφτε Ένα ψάρι καλλιτέχνη που ζωγραφίζει σαν Πικάσο. Ένα παπαγαλόψαρο. Μια μυθική οργόνα με την πράσινη ψαροουρά. Το παραμύθι φύγει ένα πάντα επίκαιρο ζήτημα, τον φόβο που αισθανόμαστε μπροστά στο διαφορετικό και στο ξένο.